Το ταχίνι είναι ένα παραδοσιακό, εντελώς φυσικό superfood. Πολύ θρέψη, ιδιαίτερη γεύση που δίνει χαρακτήρα στα φαγητά και έτσι αξίζει να το βάζουμε στην καθημερινή μαγειρική μας, με απλές και εύκολες συνταγές. Σήμερα λοιπόν θα σας κάνω μία μελιτζανοσαλάτα, η οποία θα απογειωθεί ακριβώς από τη χρήση του ταχινιού, συν το κάπνισμα που θα κάνουμε στη μελιτζάνα. Θα ξεκινήσω βάζοντας τις μελιτζάνες στο γκάζι για να πάρουν αυτή την καπνιστή χαρακτηριστική γεύση της καλής μελιτζανοσαλάτας. Τις γυρνάω κάθε τόσο μέχρι να δω ότι μαράθηκαν εσωτερικά. Τώρα αφού κρύωσαν θα τις καθαρίσω από όλα τα μαύρα γύρω-γύρω, να μείνει η σάρκα. Δεν πειράζει και αν ξεφύγει κανένα μαύρο μέσα στη σαλάτα, καλό θα κάνει στη γεύση. Βλέπετε έχει μαραθεί εσωτερικά, τώρα μυρίζει καταπληκτικά αυτό το καπνιστό, το οποίο είναι το μισό μυστικό της συνταγής. Βγάζω και τα τελευταία μαυράκια, έτσι με ένα χαρτάκι. Και τώρα είμαστε έτοιμοι να την κόψουμε κομμάτια. Ψιλοκόβουμε με το μαχαίρι, οριζοντίως, καθέτως, διαγωνίως, σε όποια διάσταση του χωροχρόνου μπορούμε. Εντάξει, μην το κάνουμε και τελείως νιανιά, να το νιώσουμε στην μπουκιά. Μόνο που το βλέπω, φτιάχνουμε. Ωραία. Αυτό θα είναι μια ονειρική μελιτζανοσαλάτα. Τη βάζω στην άκρη και ξεκινάμε την Παρασκευή με το ταχίνι. Το ταχίνι, όπως ξέρετε, είναι πηχτό, οπότε για να δουλευτεί θα βάλουμε νερό. Εδώ θέλουμε μόνο μία κουταλιά και κάτι. Γιατί εδώ το ταχίνι δεν είναι η βασική γεύση της συνταγής, είναι αυτή που θα δώσει χαρακτήρα στη μελιτζανοσαλάτα μας. Προσθέτω νερό και θα αρχίσω να το δουλεύω με το σύρμα. Στις άκρες έχει αρχίσει να παίρνει λευκό χρώμα. Στην πραγματικότητα θα αλλάξει το χρώμα μέχρι να δουλευτεί εκεί που το θέλουμε. Πάντα πρώτα νερό και μετά τα υπόλοιπα υλικά, γιατί κάποιες φορές τα υπόλοιπα υλικά σφίγγουν το ταχίνι. Τελεία. Βλέπετε πόσο πιο εύκολα δουλεύετε τώρα. Τώρα μπορεί να πάρει το λεμόνι μέσα. Πάντα το ταχίνι ζητάει λεμόνι. Αλλά τώρα το λεμόνι δεν θα τη σφίξει, δεν θα σφίξει το ταχίνι. Και θα βάλω και λίγο λαδάκι, να έρθουν σε ισορροπία. Τέλεια. Το επόμενο στοιχείο που θα βάλω μέσα είναι λίγο μέλι. Το μέλι και η μελιτζάνα πάντα ταιριάζουν, γιατί το ένα σπάει την πικράδα του άλλου. Δεν χρειάζεται πολύ, λίγο. Το δουλεύω και αυτό με το σύρμα μέσα, θα ενσωματωθεί. Και νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι για το κύριο υλικό μας. Η μελιτζάνα. Αρχίζει τώρα το μαγικό. Η γεύση του καπνιστού να δένει με τις υπόλοιπες. Δημιουργείται η γνωστή υφή της μελιτζανοσαλάτας που ξέρουμε, αλλά με πολύ περισσότερα γευστικά επίπεδα από αυτά που έχουμε συνηθίσει. Πολύ βασικό τώρα είναι τα δύο υπόλοιπα υλικά που θα βάλουμε. Το ένα είναι το σκόρδο, το οποίο θα βοηθήσει το χαρακτήρα της, αλλά δεν πρέπει να το παρακάνουμε γιατί θα κλέψει την παράσταση. Το δεύτερο υλικό, το οποίο απογειώνει γενικά τη γεύση της μελιτζάνας αλλά και των υπολείπων υλικών, είναι το ξύδι. Λίγο, αλλά βοηθάει στα αρώματα. Όπως βλέπετε είναι 5 λεπτά υπόθεση, δεν είναι τίποτα. Αλάτι, πιπέρι. Να έρθει όλο το πράγμα να πάρει τις τελικές του ισορροπίες, γευστικά.
Και δοκιμάζουμε. Καλά, δεν υπάρχει. Θα βάλω και μαϊντανό που θα δώσει μια φρεσκάδα, τραγανότητα, χρώμα. Ψιλοκομμένο εδώ. Και νομίζω ότι έχουμε την απόλυτη μελιτζόν σαλάτα. But